Καλησπέρα σας και πάλι για όσους μόλις συντονιστήκατε. Είμαι η Αλεξάνδρα Γούτα και ακούτε την εκπομπή «Ένα φοβάμαι δρόμο» στους 104,9. Υπενθυμίζω ότι μπορείτε να μας ακούτε και διαδικτυακά στο amna.gr/πρακτορείο FM. Μαζί μας στο στούντιο είναι ο Βασίλης Βλάχος, επιστημονικός συνεργάτης του ερευνητικού έργου Θαλής για την παραοικονομία στην Ελλάδα. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο, κύριε Βλάχο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ που με καλέσετε. Να είσαστε καλά, τιμή μας και χαρά μας. Το οποίο έργο εξακολουθεί να τρέχει στο παρατηρητήριο σκιώδους οικονομίας του Πανεπιστημίου Μακεδονίας με συντονιστή τον καθηγητή Αριστίδη Μπιτζένη. Σωστά? Ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι θα έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση, γιατί η παραοικονομία είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά εκτεταμένο στην Ελλάδα. Θυμάμαι το 2013 τον Αυστριακό καθηγητή τον Φρίντριχ Σνάιντερ, ο οποίος θεωρείται παγκοσμίως ως ειδικός σε θέματα σκιώδους οικονομίας, να επισημαίνει ότι η παραοικονομία μειώθηκε στην Ελλάδα λόγω της κρίσης. Ο λόγος, όπως είχε υποστηρίξει, ήταν ότι η συρρίκνωση του εισοδήματος των πολιτών ήταν τέτοια που δεν μπορούσαν πλέον να αγοράζουν ούτε τις δραστηριότητες σκιώδους οικονομίας, όπως για παράδειγμα οι υπηρεσίες των οικιακών βοηθών. Θέλω να σας ρωτήσω αν αυτό συνεχίστηκε και στα έτη που ακολούθησαν. Ναι, βεβαίως. Τώρα να επισημάνω και εγώ ότι ο κύριος Σνάιντερ είχε έρθει εδώ πέρα γιατί και αυτός συμμετείχε στο ίδιο έργο, οπότε έχουμε συνεργαστεί μαζί. Ωραία. Καταρχήν να ξεκινήσουμε και να πούμε ότι καλό είναι να μιλάμε για την παραοικονομία ή σκιώδη οικονομία. Εμείς επιλέγουμε το δεύτερο όρο, θα σας εξηγήσω γιατί αργότερα. Απλά σε συγκριτικά μεγέθη και όχι σε απόλυτα μεγέθη. Διότι όταν προσπαθούμε να την προσδιορίσουμε σε απόλυτα μεγέθη έχουμε αποκλίσεις μεγάλες, οπότε καταλήγουμε από 20% μέχρι 30% το ΑΕΠ, ανάλογα αν κοιτάζουμε να συλλέγουμε δεδομένα από ερωτηματολόγια ή προσπαθούμε να πάρουμε δευτερογενή δεδομένα για να καταλήξουμε σε ένα νούμερο. Τώρα, οι εκτιμήσεις αυτές, όπως ανέφερε και ο κύριος Σνάιντερ, έχουν να κάνουν με το ότι μειώθηκε το εισόδημα. Βεβαίως, άλλες εκτιμήσεις είναι με το ότι τη συγκεκριμένη περίοδο, συγκεκριμένα το 2011 και το 2011 κυρίως, υπήρχε μεγάλη έξοδος καταγεγραμμένων μεταναστών που δεν ήρθαν με χαρτιά για να παραμείνουν και να δουλέψουν, να εργαστούν στην Ελλάδα. Οπότε, λαμβάνοντας όλα αυτά υπόψη, μπορούμε να δούμε ότι μειώθηκε σε απόλυτα μεγέθη το μέγεθος της παραοικονομίας. Βέβαια, από εκεί και πέρα, αυτό που θα πρέπει να εστιάσουμε είναι δύο πράγματα. Ένα, ότι οι παράγοντες που προσδιορίζουν την παραοικονομία ή τη σκιώδη οικονομία είναι η ανεργία μέσα στους κύριους παράγοντες και η φορολογία. Οπότε, όταν βλέπουμε ότι αυτά αυξάνουν, μπορούμε να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να αυξάνει και η σκιώδη οικονομία. Αλλά εδώ υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που μειώνουν τη ζήτηση, όπως τόνισε ο κύριος Σνάιντερ, ή υπάρχει και το μέγεθος των ανθρώπων σε αριθμό εννοώ που μπορούν να εργαστούν με αυτόν τον τρόπο, οπότε να μειώνεται σε απόλυτα μεγέθη το μέγεθος της παραοικονομίας. Αλλά συγκριτικά τείνει να αυξάνεται. Και συγκριτικά το λέω διότι αν δούμε διαχρονικά την Ελλάδα σε σχέση με άλλες χώρες, π.χ. όπως η Γερμανία, θα δούμε ότι υπάρχει μια σταθερή διαφορά γύρω στο 10% του ΑΕΠ. Σήμερα στην Ελλάδα σε τι ποσοστό του ΑΕΠ ανέρχεται δηλαδή? Το ίδιο. Οι εκτιμήσεις παραμένουν περίπου το ίδιο και μάλιστα δείχνουν ότι έχει αυξηθεί σε σχέση με τα επίπεδα που υπήρχαν πριν την κρίση. Οπότε εμείς συμπεραίνουμε ότι όλα αυτά συμβάλλουν, δηλαδή μια περίοδος κρίσης που μειώνεται το εισόδημα και ανεβαίνει η ανεργία βασικά και το εισόδημα παίζει επίσης ρόλο στην παραοικονομία. Υπάρχουν κάποιοι, κυρίως οι επιχειρήσεις, που ψάχνουν τρόπους, άμα αυξηθεί υπερβολικά το εισόδημά τους, να βρουν κάποιο τρόπο για να τα αποκρύψουν, να μην κόβουν αποδείξεις, κυρίως στις τουριστικές περιοχές κλπ. Αλλά πιστεύουμε ότι η επίδραση είναι μεγαλύτερη όταν υπάρχει ανεργία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν βγει στην ανεργία, κυρίως οι νέοι, πρέπει να απασχοληθούν με κάποιο τρόπο. Κατά ορισμένες πλευρές, λόγω της κρίσης αλλά και των διαρκών αυξήσεων στη φορολογία, και το θίξατε νωρίτερα αναφέροντας ότι με την αύξηση της φορολογίας αυξάνεται και η παραοικονομία. Κατά ορισμένες πλευρές, λοιπόν, οι πιέσεις που δέχονται οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις σήμερα είναι τόσο ισχυρές που πολλοί αναγκάζονται να στραφούν στην παραοικονομία για να επιβιώσουν. Κατά την εκτίμησή σας, αυτό ισχύει? Ισχύει. Επίσης, υπάρχει και ένα άλλο φαινόμενο που έχει να κάνει με το. Επειδή είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αρκετές χώρες συνορεύουν με την Ελλάδα και είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, π.χ. όπως η Βουλγαρία και άλλες χώρες που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά έχουμε κάποιες συμβάσεις που μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε συναλλαγές αυτού του τύπου, όπως τα Σκόπια συγκεκριμένα, η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, μπορούν πολύ εύκολα να αποκτήσουν ένα αφημί εκεί πέρα και να κάνουν συναλλαγές δηλώνοντας τα έσοδά τους εκεί. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το φαινόμενο τελευταία εντείνει πιο πολύ παρά
το να εντείνουν τις προσπάθειες να φοροδιαφύγουν στην Ελλάδα. Όχι ότι δεν ισχύει βέβαια το πρώτο. Αλλά όσο αυξάνονται οι έλεγχοι είναι και πιο δύσκολο να γίνει αυτό. Υπάρχει μία μόνιμη φιλολογία στην Ελλάδα ότι χωρίς το μαξιλάρι, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, της παραοικονομίας, η καθημερινότητα των Ελλήνων θα ήταν πολύ χειρότερη σήμερα λόγω της κρίσης. Συμμερίζεστε? Εν μέρη, διότι όταν μιλάμε για παραοικονομία θα πρέπει να φανταστούμε ότι μιλάμε για πολύ πιο άσχημες συνθήκες εργασίας και οτιδήποτε άλλο ή εσόδων από ότι αν ευημερούσε η οικονομία μας. Οπότε, αν θα μιλούσαμε από την πλευρά της εργασίας, ένας που θα δουλέψει μαύρα, να το πω όπως συνηθίζεται, δεν θα έχει το εισόδημα το οποίο θα είχε αν δούλευε κανονικά, αν υπήρχαν άλλες συνθήκες. Οπότε πάλι επιστρέφουμε σε μια εικασία ότι ίσως να είναι μικρότερο το ποσοστό, το πραγματικό ποσοστό της ανεργίας, γιατί θα απασχολούνται μαύρα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούν να ξεφύγουν από την ανέχεια. Οπότε, για ποιο μαξιλάρι μιλάμε ακριβώς? Αυτό πραγματικά σκέφτομαι. Ίσως να υπάρχει ένας τρόπος να αποκτήσουν κάποιο εισόδημα, αλλά το μέγεθος του εισοδήματος είναι τέτοιο που δεν τους επιτρέπει να ξεφύγουν από τα όρια της φτώχειας. Σε ποιους τομείς εντοπίζεται κατά κύριο λόγο η παραοικονομία? Παραδοσιακά είναι πιο εύκολο στις υπηρεσίες. Και πολύ πιο εύκολο. Εντάξει, και εκεί πέρα που δεν υπάρχει η δυνατότητα να ελεγχθούν άμεσα. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα, κυρίως βέβαια είναι στις υπηρεσίες, αρκετοί αναφέρονται σε τουριστικούς προορισμούς, που είναι και εκεί πάρα πολύ δύσκολο να ελέγξει γιατί υπάρχει μεγάλη μαζικότητα. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που δίνουν σε αυτό το πράγμα. Εγώ θα ήθελα να εφιστήσω προσοχή περισσότερο σε ελεύθερους επαγγελματίες, που είναι το πιο δύσκολο να ελέγξεις, και εκεί θα ήθελα να δείξω κάτι για το πλαστικό χρήμα που λένε κυρίως ότι αυτό θα δώσει κάποια όθηση στο να μικρύνει η παραοικονομία. Κυρίως οι υπηρεσίες, κάθε μορφής υπηρεσία που δεν μπορεί να ελεγχθεί άμεσα με κάποιο τρόπο λογιστικά. Οπότε, για την εκτίμησή σας, η χρήση του πλαστικού χρήματος, και σας ρωτώ γιατί και ο καλεσμένος που θα ακολουθήσει θα δεχτεί ένα αντίστοιχο ερώτημα, μπορεί να βοηθήσει την πάταξη φοροδιαφυγής και της παραοικονομίας? Όχι. Και θα σας πω γιατί. Διότι όταν λέμε για πλαστικό χρήμα, με τον τρόπο τον οποίο προσπαθούμε να το κάνουμε τώρα, στην ουσία δίνουμε το δικαίωμα σε κάποιον να συλλέξει τις δαπάνες τις οποίες θα κάνει πλαστικό χρήμα από υπηρεσίες οι οποίες δεν φοροδιαφεύγουν, πρώτον. Δεύτερον, εάν κάποιος προσπαθήσει δεν είναι αναγκαστική συναλλαγή, για να έχει αποτέλεσμα η χρήση του πλαστικού χρήματος θα πρέπει τα πάντα να γίνονται με αυτό. Οπότε φυσικά κάτι τέτοιο είναι ανέφικτο, οπότε δεν νομίζω να έχει κάποιο ουσιαστικό αποτέλεσμα. Πάντως αυξάνονται σημαντικά η χρήση του πλαστικού χρήματος. Δηλαδή αυτό το βλέπουμε. Βεβαίως. Άρα λογικά κάτι που διαφεύγει σήμερα θα είναι πιο ορατό στο μέλλον. Με βάση τον πληθυσμό των ανθρώπων που χρησιμοποιούν πλαστικό χρήμα. Ναι. Γενικότερα ναι. Όσο μικραίνει όσο δεν χρησιμοποιούμε ρευστό, τόσο μικραίνει και η δυνατότητα να φοροδιαφύγεις. Αλλά να σκεφτούμε το εξής, ότι ο λόγος που φοροδιαφεύγει κάποιος, εάν ψάξει αυτός που αγοράζει κάποιο κίνητο, είναι για να γλιτώσει κάποιο φόρο όταν κάνει κάποια αγορά, ή άμα εργαστεί λόγω εισφορών, εκεί πέρα ξεκάθαρα ότι είναι στην αδύναμη θέση για να βρει την εργασία. Οπότε, από τη μια πλευρά, εάν βρει κάποιο κίνητο να φοροδιαφύγει όπως το ΦΠΑ, που θα είναι και άμεσο για να το γλιτώσει, θα το κάνει. Και από την πλευρά του επιχειρηματίας δεν έχει μόνο το ΦΠΑ, είναι και ό,τι άλλο γλιτώσει από επιπλέον φόρους, όπως είναι οι εισφορές, οι τέλη και τα λοιπά, και εισόδημα. Αν όχι οι ηλεκτρονικές συναλλαγές και το πλαστικό χρήμα, κύριε Βλάχο, ποια μέτρα είναι αυτά που θα μπορούσαν να βοηθήσουν την πάταξη της παραοικονομίας και πόσο γρήγορα μπορούν να αποδώσουν καρπούς? Εδώ είναι και το δύσκολο τώρα. Καταρχήν να θυμίσω μάλλον αυτό που είπα προηγουμένως, ότι η Ελλάδα με τη Γερμανία είναι περίπου στο 10% διαφορά. Οπότε, αν υποθέσουμε ότι τα πάμε περίφημα και καταφέρουμε τεράστια άλματα, θα καταφέρουμε να καλύψουμε μια διαφορά 10%. Οπότε, να καταλάβουμε γιατί μεγέθη μπορούμε να έχουμε αποκομίσει από αυτή την μείωση, 10% το ΑΕΠ. Τώρα, είναι διτό το πρόβλημα. Από τη μια μεριά θα μπορούσε να πει κάποιος ότι κάποιος φοροδιαφεύγει επειδή μπορεί να το κάνει, και από την άλλη επειδή νιώθει ότι δεν έχει κάποια αποδοτικότητα. Οπότε γιατί να μην φοροδιαφύγει? Οπότε, πέρα από την επιβολή που έρχεται μέσα από τον έλεγχο, πρέπει να σκεφτούμε και το κίνητρο το οποίο υπάρχει. Στην Ελλάδα δυστυχώς υστερούμε και στα δύο αυτή τη στιγμή. Και από τους ελέγχους τους οποίους κάνουν οι δανειστές μας και βγάζουν κάποιες εκθέσεις ανά τακτά χρονικά διαστήματα, και από εκεί, αλλά και από τα μέσα ενημέρωσης που ακούω συνέχεια, αλλά και από προσωπική εμπειρία. Βλέπω ότι δεν
υπάρχει δυνατότητα οι πόροι να γίνονται έλεγχοι. Δεν θα πω τόσο σε επίπεδο δαπανών, δηλαδή να ελέγξουν κάποιες επιχειρήσεις αν κόβουν αποδείξει ή όχι. Κατά καιρούς γίνεται αυτό, αλλά ειδικά στην εισφοροδιαφυγή αυτό δεν γίνεται. Έχω ακούσει ότι εδώ στη Βόρεια Ελλάδα γενικότερα υπάρχει ένας ελεγκτής μόνο. Οπότε, κατά τη δικιά μας άποψη, σαν παρατηρητήριο, θα πρέπει καταρχήν να συσταθούν πάρα πολλές ομάδες, οι οποίες θα έχουν ξεχωριστό έργο, θα πρέπει να υπάρχει έλεγχος, παραδείγματος χάρη στους ελεύθερους επαγγελματίες, και όσον αφορά την εισφοροδιαφυγή, και αν ακούγεται αυτό παράξενο, μπορεί να εμφανίζεται ότι να μην είναι εργοδότης, αλλά εμείς πιστεύουμε, έχουμε στοιχείο ότι αρκετοί απασχολούν προσωπικό, έστω και αν δεν φαίνεται αυτό. Οπότε θα πρέπει να γίνει εισαγωγικά κάποιος ελεγκτής να πηγαίνει να ελέγχει επιτόπου τους πιο μικρούς ελεύθερους επαγγελματίες για τις υπηρεσίες που παρέχουν, από τη μία όσον αφορά την εισφοροδιαφυγή, αλλά και ένα άλλο τμήμα ελέγχου που θα είναι αποκλειστικά στις εφορίες και θα αφορά τις δαπάνες τους κτλ. Βέβαια τα πρόστιμα πλέον είναι πολύ υψηλότερα για την εισφοροδιαφυγή και αποτελούν, φαντάζομαι, από μόνο τους ένα φόβητρο για τους επαγγελματίες και τους επιχειρηματίες. Φυσικά. Αλλά το θέμα είναι πότε προκύπτουν. Διότι θα πρέπει να υπάρχει και ο έλεγχος. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Και όπως σας είπα, απ' την άλλη πρέπει να υπάρξει και ένα κίνητρο. Γιατί υπάρχει διάχυτη μια αίσθηση αδικίας στον κόσμο, μια άνηση φορολογική μεταχείριση. Αυτό φαίνεται εξάλλου. Αν προσπαθήσουμε να δούμε κάποια στατιστικά δεδομένα, θα δούμε ότι ένα 80% περίπου σηκώνει το φορολογικό βάρος και είναι οι μισθωτοί. Αυτή, το 80% του φορολογικού βάρους ανήκει στους μισθωτούς, οπότε νιώθουμε ότι κάτι γίνεται εδώ πέρα. Ένα 20% ανήκει σε όλους τους άλλους επιχειρήσεις, ελεύθερους επαγγελματίες κτλ. Φαίνεται ότι όλοι αυτοί δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν ή δεν πληρώνουν αυτό που τους αναλογεί. Οπότε θα πρέπει να δοθεί και κάποιο κίνητρο, το οποίο απουσιάζει αισθητά. Και πιστεύω, κατά τη γνώμη μου, αυτό είναι και το μεγαλύτερο εγχείρημα που πρέπει να προσπαθήσει να κάνει. Το κίνητρο αυτό ποιο θα μπορούσε να είναι? Κίνητρα συλλογής αποδείξεων. Κάποιο κίνητρο να έχεις για να μην φοροδιαφεύγεις. Γιατί, όπως σας είπα, άλλο να έχω τη δυνατότητα να το κάνω επειδή μπορώ και άλλο γιατί θέλω. Εγώ πιστεύω ότι η ανταποδοτικότητα έχει να κάνει με το αν θέλει κάποιος, αν νιώθει αδικημένος. Και πιστεύω ότι είναι διάχυτο αυτό πλέον στην Ελλάδα. Μάλιστα. Κύριε Βλάχο, θυμάμαι τότε, στο παρελθόν, με την επίσκεψη του κυρίου Σνάιντερ, με την αφορμή μάλλον της επίσκεψης του κυρίου Σνάιντερ στη Θεσσαλονίκη, είχε αναφερθεί ότι θέλατε να ξεκινήσετε στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και μία έρευνα για την καταγραφή της παραοικονομίας στην Ελλάδα με πραγματικούς όρους. Αν δεν κάνω λάθος, θα υπήρχε ένα πολύ μεγάλο δείγμα, θα ετίθενται συγκεκριμένες ερωτήσεις σε εκπροσώπους διαφόρων κλάδων. Αυτό δεν έγινε τελικά. Γιατί δεν έγινε? Όχι, έχει ολοκληρωθεί. Έχει ολοκληρωθεί. Βεβαίως, δεν το κοινοποιήσατε ωστόσο. Δεν έπεσε στην αντίληψή μου τουλάχιστον. Έχει ολοκληρωθεί σε επίπεδο συλλογής δεδομένων. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο στάδιο της ανάλυσης, οπότε στο επίπεδο αυτό πρέπει να γραφτούν κάποιες εργασίες, να δημοσιευτούν κτλ. Αλλά υπάρχει ένα site, ένας σχετικός στο χώρος που είναι το παραοικονομία.gr, που μπορεί κάποιος να μπει, να δει εκεί τα 6 διαφορετικά ερωτηματολόγια που τρέχουν. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στο σύνολο αυτών των ερωτηματολογίων πάνω από 10.000 καταχωρήσεις και έχουμε αρκετά στατιστικά στοιχεία. Οπότε πολύ μεγάλο το δείγμα, άρα φαντάζομαι ότι θα έχει αρκετό ενδιαφέρον το αποτέλεσμα. Φυσικά. Όταν κοινοποιηθεί. Πότε αναμένουμε να κοινοποιηθεί? Πολύ σύντομα. Πιστεύω. Τώρα δεν συντονίζω εγώ το έργο, οπότε δεν ξέρω αν πω κάτι που δεν ισχύει αυτή τη στιγμή, αλλά πιστεύω εντός των μηνών. Πολύ σύντομα. Τέλεια. Θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και περιμένουμε βέβαια τα αποτελέσματα της έρευνας, γιατί σίγουρα θα κομίσουν αρκετά σημαντικά δεδομένα σε ό,τι αφορά το πραγματικό μέγεθος της παραοικονομίας στην Ελλάδα και τους τρόπους με τους οποίους λειτουργεί. Και επίσης να πω, γι' αυτό συνεχίζει και το παρατηρητήριο στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, γιατί υπάρχει ακόμα αρκετό έργο που πρέπει να γίνει. Κύριε Βλάχο, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας στο στούντιο του Πρακτορείου FM. Με έχετε καλύψει. Δεν ξέρω αν θα θέλατε εσείς να συμπληρώσετε κάτι που ενδεχομένως το παραλείψαμε. Ναι, μόνο να πω για την σκιώδη οικονομία. Θα σταθώ σε αυτό που πρέπει να έχει στο μυαλό το κόσμος. Γιατί τη λέμε σκιώδη? Σκιώδη, εμείς επιλέγουμε αυτόν τον όρο, δηλαδή που στέκεται πίσω από την πραγματική, στη σκιά της. Μάλλον πίσω από την επίσημη, όχι πραγματική, στη σκιά της. Και επιλέγουμε αυτόν τον όρο διότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή είχε ετοιμάσει ένα σχετικό όρο που τον προώθησε για συζήτηση στο Κοινοβούλιο και έλεγε ότι θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μόνο όλα αυτά τα αγαθά και τις υπηρεσίες που είναι νόμιμα, αλλά παράγονται εν μέρη
ή διατίθενται εν μέρη με μη νόμιμο τρόπο. Οπότε να μην βάλουμε μέσα διαδικασίες όπως είναι η διαφθορά, που είναι μείζον ζήτημα, πάρα πολύ σημαντικό και εμείς το κοιτάζουμε σαν παρατηρητήριο, αλλά δεν μπορεί να συμπεριληφθεί σκιώδη οικονομία. Για ποιον λόγο όμως? Διότι πρέπει να βρεθούν πολιτικές ώστε να μπορέσουμε εμείς να τα μεταφέρουμε αυτά, να τα απορροφήσει η πραγματική οικονομία, επίσημη δηλαδή, και να αποκομίσει κάποια χρήματα το κράτος. Τα υπόλοιπα που είναι έξω από τη σκιώδη οικονομία δεν μπορούμε να το κάνουμε, να αποκομίσουμε κάποια χρήματα, όπως η διαφθορά, ας πούμε. Αυτό εδώ. Σας ευχαριστώ. Μάλιστα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά να έχουμε. Επίσης.